Από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου, τα Ινστιτούτα Αδυνατίσματος και οι διαιτολόγοι είχαν τη τιμητική τους. Κόσμος έμπαινε και έβγαινε, κυρίως γυναίκες, σε μια προσπάθεια να αδυνατήσουν. Όμως σχεδόν κανείς από αυτούς δεν αδυνάτησε στο τέλος πραγματικά, ποτέ. Γιατί? Υπάρχει κάποιο μυστικό που βρίσκεται σε άλλο σημείο και που ποτέ κανείς δεν το ανακάλυψε να το πει στους ανθρώπους για να ξέρουν τι τους συμβαίνει και πώς να το αντιμετωπίσουν? Μείνετε μαζί μου, γιατί σε αυτό το βίντεο θα σας αποκαλύψω και τους λόγους που δεν αδυνατίζετε, όσο και αν το επιθυμείτε, ενώ παράλληλα θα σας δώσω και 6 συμβουλές που αν τις εντάξετε καθημερινά στη ζωή σας θα δείτε πραγματικά αποτελέσματα. Ας ξεκινήσουμε λέγοντας μια βασική αλήθεια. Υπάρχουν 3 τύποι ανθρώπων πάνω στον πλανήτη. Σύμφωνα με την αρχαία παραδοσιακή ιατρική της Ινδίας, την Αγιουβέρδα, αυτοί οι τύποι είναι Βάτα, Πίτα, Κάφα. Στον τύπο Βάτα είναι αυτός που λέμε ότι είναι γεννημένος κοκαλιάρης. Στον Πίτα είναι αυτός που από βρέφος είχε ένα κανονικό μεσαίο βάρος και στον τύπο Κάφα είναι αυτός που γεννήθηκε παχουλούλης. Αυτοί οι βασικοί σωματότυποι δεν ξεπερνώνται ποτέ. Μπορεί και ο κοκαλιάρης να βάλει κάποιο βάρος αργότερα στη ζωή του και εκείνος βέβαια που είναι στη μέση να τα πάρει τα κιλάκια του αν τρώει ασύστολα και ασφαλώς αυτός που έτσι κι αλλιώς έχει γεννηθεί πιο παχουλός εύκολα μπορεί να βάλει όσα κιλά θέλει σχεδόν χωρίς σταματημό. Αυτό δεν ήταν άγνωστο στο δυτικό κόσμο, καθώς αν παρατηρήσει κανείς την αγγλική γλώσσα, υπάρχουν για το βάρος των ανθρώπων 3 βασικοί προσδιορισμοί όπως είναι thin, slim και fat, που είναι ακριβώς το ίδιο με τον προσδιορισμό με των σωματότυπων της Αγιουβέρδα. Απλά, στο δυτικό κόσμο, 40-50 χρόνια τώρα, εντέχνως έχουν κρυφτεί πολλές από τις παλιές γνώσεις και τις αλήθειες της ζωής, γιατί τα συμφέροντα και τα εμπόρια είναι μεγάλα. Επίσης, εκείνοι που πουλούν τα προϊόντα τους, όποια και αν είναι αυτά, από πολιτική μέχρι καταναλωτικά είδη, έχουν αντιληφθεί ότι στο γενικό πληθυσμό δεν αρέσει η αλήθεια. Κατά συνέπεια, προκειμένου να τον βάλουν οπωσδήποτε στο χέρι, του πουλάνε διάφορα παραμύθια, χρυσώνοντας το χάπι, χαϊδεύοντάς τον και κυρίως πουλώντας του ψευδιόνυρα και φύκια για μεταξωτές κορδέλες. Έτσι λοιπόν, όποιος σήμερα έχει ένα βάρος που δεν του αρέσει, πάει σε ένα διαιτολόγο και για παράδειγμα, ο διαιτολόγος μεταξύ άλλων του λέει να φάει ένα τοστάκι. Να φάει δηλαδή ένα εντελώς άχρηστο επεξεργασμένο υδατάνθρακα που από μόνος του μπλοκάρει το μεταβολισμό, να φάει ένα άχρηστο αλαντικό που είναι γεμάτο βελτιωτικά γεύση, συντηρητικά και ποιος ξέρει τι άλλο, και να φάει και ένα κίτρινο τυρί που προέρχεται από αγελάδες, που είναι το κατεξοχήν γάλα που δεν πρέπει να καταναλώνεται από ανθρώπους, καθώς αυξάνει τη βλένα στο έντερο και βοηθά στην απίκηση βλαβερών μυκήτων. Πάμε να το κάνουμε πιο λιανά. Όποιος θέλει να χάσει βάρος, καταρχάς πρέπει να ανατρέξει στις παιδικές του φωτογραφίες και να δει ποιο ήταν το βάρος του όταν ήταν 7 έως 10 χρονών. Αν ανακαλύψει ότι ήταν με τους παχουλούλιδες, να ξέρει ότι πάντα θα είναι κάπως έτσι. Ωστόσο, αν έχει καταλήξει υπέρβαρος, είναι καλό να κάνει μια προσπάθεια να χάσει κάποια κιλά, 10, 20, ίσως και 30, γιατί αυτό δεν αφορά πλέον το σωματότυπό του, αλλά την υγεία του. Απλά δεν πρέπει να περιμένει ποτέ ότι πρόκειται να γίνει σαν τα μοντέλα που βλέπει στα μίδια. Για τους υπόλοιπους τύπους, αν έχει τύχει και έχουν πάρει βάρος, είναι πολύ πιο εύκολο να το χάσουν. Ωστόσο, για όλους τους ανθρώπους πάνω στον πλανήτη, η συνταγή της απώλειας βάρους είναι ίδια, γιατί και οι βασικές αρχές διατροφής είναι ίδιες. Δεν είμαστε κατασκευασμένοι για να τρώμε όλη την ημέρα. Αν δείτε την αληθινή ιστορία του ανθρώπου, θα ανακαλύψετε ότι οι άνθρωποι μόλις 60 χρόνια πριν έτρωγαν τουλάχιστον τις μισές ποσότητες από αυτές που καταναλώνει ένα άτομο σήμερα. Η ποιότητα του φαγητού και η προέλευσή του δεν έχει καμία σχέση με το σημερινό φαγητό και φυσικά η κίνησή του ήταν τριπλάσια από την κίνηση που κάνει ο μέσος άνθρωπος σήμερα. Καμία φορά σκέφτομαι ότι αν δεν υπήρχαν και αυτά τα γυμναστήρια, η ανθρωπότητα δεν ξέρω σε τι σημείο θα έχει φτάσει εξαιτίας της ακινησίας της. Καθίστε μια μέρα και φωτογραφίστε ό,τι βάλετε στο στόμα σας και θα εκπλαγείτε τόσο με την ποσότητα όσο και με τη χαμηλή ποιότητα του γεύματός σας. Το στομάχι σας είναι περίπου όσο η μπουνιά του χεριού σας μαζί με τον καρπό. Αυτή την ποσότητα φαγητού πρέπει να έχετε στο πιάτο σας.
Σας κάνω αυτό τον παραλληλισμό για να καταλάβετε πολλά. Το φαγητό δεν είναι διασκέδαση. Είναι μέσο πρόσληψης ενέργειας για την επιβίωσή μας. Κατά συνέπεια, πρέπει να το αποσυνδέσετε τελείως με τις αισθήσεις της απόλαυσης, γιατί διαφορετικά σημαίνει ότι έχετε μάθει τον εαυτό σας να λύνει τα προβλήματά του μέσα από τις γεύσεις του φαγητού. Θα φέρω ένα παράδειγμα για να καταλάβετε καλύτερα τι λέω. Τα τυριά, για παράδειγμα, αφού καταναλωθούν, ανταποκρίνονται στους υποδοχείς του εγκεφάλου που έχουν σχέση με τα οπιούχα. Δηλαδή, με άλλα λόγια, και σε έναν πολύ μικρότερο βαθμό ασφαλώς, το τυρί παίζει το ρόλο ενός ήπιου ναρκωτικού για κάποιο συναίσθημα που μπορεί να είναι στρεσαριστικό για εσάς. Με όλες τις γεύσεις συμβαίνει το ίδιο. Γι' αυτό το λόγο ο άνθρωπος πρέπει να είναι πολύ συνειδητός όταν τρώει και πόσο τρώει και τι τρώει, αλλά και γιατί το τρώει. Αν δεν μπορεί κάποιος να βάλει χαλινάρι στην ποσότητα του φαγητού και πεινάει συνεχώς, τότε αυτό σημαίνει οπωσδήποτε ότι δεν μπορεί να βάλει χαλινάρι στο συναισθηματικό του κόσμο, ο οποίος μοιάζει να είναι και αυτός εξαιρετικά πεινασμένος. Έτσι δημιουργείται στην πραγματικότητα εθισμός στο φαγητό. Τρίτη και τελευταία βασική αρχή. Τόσο ο Ιπποκράτης, όσο και οι άλλοι αρχαίοι λαοί που ήξεραν από αυτά, Ινδοί και Κινέζοι δηλαδή, θεωρούν ότι η υγεία επιτυγχάνεται με την ισομερή και ακριβή μίξη μέσα στο σώμα του ξηρού, του υγρού, του πικρού, του γλυκού, του ξινού και του αλμυρού. Μια ισονομία δηλαδή. Σήμερα φαίνεται κατά 70 στις 100 τροφές που καταναλώνουμε να σχετίζονται με το γλυκό ή το αλμυρό. Αυτό από μόνο του δημιουργεί μια τεράστια ανισορροπία, διότι μένουν πραγματικά πεινασμένες οι υπόλοιπες ανάγκες της εύρυθμης λειτουργίας του οργανισμού μας. Ποιος θα βάλει σήμερα στο τραπέζι του πικρά ραδίκια? Ποιος θα μασίσει λίγο λεμόνι έτσι, για να αλλάξει τη γεύση που είχε όλη την ημέρα? Και ποιο παιδί θα φάει με ευχαρίστηση μια παστή σαρδέλα δίπλα από τις φακές του? Καταρχάς, σπάνια θα φάει φακές. Και όχι μόνο τα παιδιά. Πόσοι ενήλικες από εσάς που με βλέπετε τώρα θα μπορούσατε να πείτε ότι σας αρέσει να καταναλώνετε μια πραγματική ποικιλία τροφών, όχι αυτή που βρίσκεται έτοιμη στις βιτρίνες των καταστημάτων που πουλούν καφέδες και τυρόπιτες, ούτε αυτά που βρίσκεται στα σακουλάκια, στα ράφια των σούπερ μάρκετ, αλλά φυσικές τροφές, τις οποίες τις αγοράζετε προκειμένου να τις παρασκευάσετε εσείς οι ίδιοι στο σπίτι σας. Πόσοι από εσάς ασχολείστε πραγματικά να φάτε φαγητά σύμφωνα με την εποχή, προκειμένου να ικανοποιήσετε τις ανάγκες του σώματός σας, ανάλογα με το αν είναι άνοιξη, καλοκαίρι, φθινόπωρο ή χειμώνας? Πάω στοίχημα ότι οι περισσότεροι από εσάς δεν γνωρίζετε πως δεν πρέπει να καταναλώνετε ντομάτες το χειμώνα και ότι αυτό είναι μάλλον έως και επικίνδυνο. Γιατί ακόμη και αν το είχατε μάθει κάποτε στο σχολείο σας, φροντίσατε να το ξεχάσετε τελείως. Ελάτε τώρα, ομολογήστε την αλήθεια στον εαυτό σας ότι σημαντικά πράγματα που μπορεί να μάθατε ίσως κάποια στιγμή στη ζωή σας και κυρίως όταν ήσασταν παιδιά, με κάποιο τρόπο τα ξεχάσατε. Λες και δεν υπήρξαν ποτέ. Και τώρα αναρωτιέστε γιατί δεν μπορείτε να φτάσετε στο στόχο σας και το σκοπό σας. Η απάντηση είναι γιατί δεν ξέρετε το δρόμο. Τον κλείσατε με πέτρες, με κάποιο τρόπο και αληθινά δεν γνωρίζω γιατί. Θα μου πεις τώρα εντάξει, καλά μας τα είπες, όμως τελικά υπάρχει περίπτωση να χάσω βάρος και τι πρέπει να κάνω γι' αυτό? Διότι έχω κάνει τα πάντα, θα πει κάποιος. Ναι, έχεις κάνει τα πάντα, αλλά δεν έχεις κάνει αυτά που χρειαζόταν, είναι η απάντηση. Και πάμε να δούμε τι χρειάζεται να κάνει κάποιος για να χάσει βάρος, ανεξάρτητα με το σωματότυπό του. Υπάρχουν διάφορες μέθοδοι που οδηγούν στο στόχο της σταθεροποίησης του βάρους ενός ανθρώπου, σύμφωνα με τον τύπο της ιδιοσυγκρασίας του, που είναι γνωστή παγκοσμίως σήμερα. Η κετογονική διατροφή, η διαλυματική νηστεία, αλλά και η αλκαλική διατροφή, που έχω και εγώ γράψει ένα βιβλίο πάνω σε αυτόν τον τρόπο σύντησης, που μάλιστα είναι πολύ αναλυτικό και περιέχει και 80 πεντανόστιμες συνταγές εμπνευσμένες από τον εκλεκτό σεφ πεντάστερων ξενοδοχείων Νίκο Παπαϊωάννου. Οι βασικές αρχές όμως είναι ίδιες. Πρώτον, σταμάτα να τρως ψωμί και οτιδήποτε σε σφολιάτα που κυκλοφορεί γύρω σου, μακαρόνια και ρύζια. Όλα αυτά καθώς τα τρως μετατρέπονται στον οργανισμό σου σε ζάχαρη και επειδή η ζωή σου είναι πλέον πολύ καθιστική, δεν μπορεί όλη αυτή η ενέργεια που λαμβάνεις να καεί και μετατρέπεται σε λίπος. Ειδικά αυτό το είδος τροφής φέρνει σε ανισορροπία δύο ορμόνες
που σου δίνουν σήμα για το πόσο πρέπει να φας, τη λεπτίνη και την γκρελίνη. Επίσης, με το σιτάρι υπάρχει ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα, γιατί δυστυχώς από το 1926 έχουν καταργηθεί οι παλιοσπόροι του μονόκοκκου σιταριού, που ήταν πραγματική ευλογία για τον οργανισμό, και έχουν αντικατασταθεί από τους νέους παραποιημένους σπόρους των γνωστών βιομηχανιών. Μιλάω αναλυτικά γι' αυτό επίσης μέσα στο βιβλίο μου με τίτλο «Μη μασάτε αλκαλική διατροφή». Επίσης, μην ξεχνάτε ότι καταναλώνετε και ζάχαρη απευθείας, βάζοντας τα ροφήματα ή τρώγοντας γλυκά. Τρώτε λοιπόν ζάχαρη φανερή ή ζάχαρη κρυμμένη και είναι θαύμα πώς καταφέρνει ο οργανισμός ενός ανθρώπου να την κάψει καθημερινά. Και τώρα ίσως σκεφτείτε τι θα φάω, αφού το διατροφικό μοντέλο γύρω μου είναι κυρίως φτιαγμένο από αυτά. Καταλαβαίνω. Προτιμήστε τουλάχιστον ένα κρυθαρένιο παξιμάδι 100% ίσα ίσα για να σπρώξετε λίγο το φαγάκι σας. Όσο για τα υπόλοιπα, δεν θα τα ξαναφάτε. Έτσι κι αλλιώς δεν σας προσφέρουν διατροφικά τίποτα. Ψάξτε να βρείτε καλής ποιότητας κρέατα. Δηλαδή κρέατα που να προέρχονται από μικρές φάρμες για να μην έχει γίνει λήψη αντιβιωτικών με την τροφή τους και άλλων πολλών περίεργων, και καταναλώστε οπωσδήποτε κόκκινα κρέατα, κατά προτίμηση αρνί, κατσίκι και μοσχάρι. Τα μερικαστικά έχουν την ιδιότητα να προσφέρουν εξαιρετικής ποιότητας κρέατος λόγω του τρόπου που μασούν την τροφή τους. Είναι μια περίπλοκη διαδικασία αυτό που νομίζω ότι δεν χρειάζεται να την αναφέρουμε εδώ. Ο τρόπος που μεγαλώνουν τα κοτόπουλα είναι και αυτός περίεργος και γενικά δεν θεωρείται μια πολύ καλή τροφή. Ωστόσο είναι χρήσιμο το λευκό κρέας τους γιατί προσφέρει πλούσιο κολαγόνο. Φτάνει να είναι σε βρασμένη μορφή και όχι σε ψητή. Ερευνήστε λίγο και βρείτε ένα καλό κοτόπουλο και παίξτε ένα λάξ μέσα στην εβδομάδα. Μην παραλείψετε να φάτε ψάρι 1 με 2 φορές την εβδομάδα, ειδικά τα μικρά ψάρια όπως η σαρδέλα και ο γάβρος που είναι γεμάτα ω3 και εκτός από νόστιμα είναι και εξαιρετικά ωφέλιμα για τον οργανισμό. Θαυμάσια είναι και τα μεγάλα παχιά ψάρια όπως ο μπακαλιάρος, η τσιπούρα και το λαβράκι, αλλά δυστυχώς έτσι όπως έχουμε καταντήσει στον πλανήτη μας, γενικώς τα μεγάλα ψάρια μαζεύουν πάνω τους πολλές τοξίνες γιατί έχουν ζήσει πολύ καιρό και έχουν απορροφήσει πολύ πράγμα. Για όσους έχουν την ευκαιρία να τα καταναλώσουν φρέσκα, να προσέξουν να μην είναι ηχθειοτροφείου, να είναι ανοιχτής θαλάσσης. Όσοι τα προτιμάτε κατεψυγμένα, κανένα πρόβλημα. Αλλά πρέπει αυτά να είναι ανοιχτής θαλάσσης επίσης και βαθείας κατάψυξης. Ακόμη, φάτε όσπρια 1 με 2 φορές την εβδομάδα οπωσδήποτε. Με αυτόν τον τρόπο, όπως θα δείτε, σχεδόν δεν έχει απομείνει μέρα για μακαρόνια ή ρύζι, αλλά τέλος πάντων μια μέρα την εβδομάδα έτσι για αλλαγή. Βάλτε κάτι από αυτά τα αμυλούχα, τις πατάτες, τα μακαρόνια και τα ρύζια, αν σας αρέσουν. Αλλά να τα συνοδεύσετε με λαχανικά, όχι με κρεατικά, γιατί τότε θα έχετε κάνει απλώς μια τρύπα στο νερό. Φάτε λαχανικά όλων των ειδών και όλων των χρωμάτων. Είναι προτιμότερο όμως να φάτε λαχανικά της εποχής. Το ξέρω πως είναι δύσκολο να γνωρίζετε πώς έχουν καλλιεργηθεί και αν έχουν κολυμπήσει στο φυτοφάρμακο. Όταν όμως τα φέρετε σπίτι, πάρτε μια μεγάλη λεκάνη, γεμίστε την με καθαρό νερό και ρίξτε μέσα ξύδι και λίγη σόδα. Αφήστε τα να παραμείνουν εκεί για 1/4 με 20 λεπτά και στη συνέχεια πλύνετε τα καλά και βάλτε τα στο ψυγείο σας. Να είστε σίγουροι ότι θα έχετε καθαρίσει ένα πολύ μεγάλο μέρος των φυτοφαρμάκων. Τα φρούτα τώρα. Είναι πολύ καλά, αλλά θέλουν μέτρο. Αν παρατηρήσετε, ακόμη και στη φύση, το φρούτο είναι σε έλλειψη, θα λέγαμε, και το καθένα από αυτά βγαίνει μόνο για λίγο καιρό το χρόνο και βρίσκεται επίσης μόνο σε λίγα δέντρα. Δεν είναι σαν τα χορτάρια που φυτρώνουν παντού. Αυτό από μόνο του δείχνει ότι τα φρούτα είναι εντάξει, αλλά δεν είναι και για χόρταση. Και να μην ξαναπιείτε σμούθι με φρούτα. Φάτε ένα φρούτο ολόκληρο και τέλος. Εδώ είμαστε τώρα στα δύσκολα. Αλκοόλ. Αυτό το πράγμα που λέει πίνω κοινωνικά και κάθε μέρα σχεδόν πίνω ένα ποτήρι από κάποιο ποτό, εμένα πάντοτε με ξεπερνούσε. Είμαι από εκείνους τους τυχερούς που δεν μου αρέσει ως γεύση κανένα ποτό και επίσης δεν μου αρέσει να χάνω την υφαλιότητά μου. Προσέξτε, όχι τον έλεγχο, την υφαλιότητά μου. Γιατί κάποτε κάποιος μου είπε ότι δεν πίνεις γιατί θέλεις να έχεις τον έλεγχο. Ασφαλώς θέλω να έχω τον έλεγχο του εαυτού μου. Γι' αυτό το λόγο δεν θέλω να χάνω τη διάβγειά μου. Σήμερα συγχέεται η πραγματικότητα με τη μόδα με εξαιρετικά βολικά ιδεολογήματα. Προκειμένου οι εταιρείες να πουλήσουν τα ποτά τους, έχουν διεξάγει μέχρι και έρευνες για το πόσο καλό μπορεί να κάνει ένα ποτήρι κρασί κόκκινο στο σηκώτη κτλ. Ασφαλώς,
Αν είναι χειμώνας και έχεις μια χαμηλή διατροφή σε πρωτεΐνες και λιπαρά, τότε φαντάζομαι ότι ένα ποτήρι κόκκινο κρασί την εβδομάδα θα μπορούσε να ωφελήσει, άντε και 2 άμα είσαι ψηλός και έχεις να κάψεις. Αυτή η επαφή με το αλκοόλ καθημερινά ή σχεδόν καθημερινά βλάπτει άπαντες και δεν είναι μόνο πρόβλημα για το βάρος, αλλά και γενικότερο πρόβλημα και σε άλλα πράγματα, από την ψυχική υγεία και την υφαλιότητα, μέχρι ακόμη σιγά σιγά με τα χρόνια και σε σχέση με την κοινωνική συμπεριφορά. Πιστέψτε με, είστε ακίνητοι. Και σας το λέω εγώ που δυστυχώς είμαι ακίνητη. Τα πρώτα χρόνια της ενήλικης μου ζωής, λόγω άλλης επαγγελματικής δραστηριότητας, είχα πάρει πολύ μεγάλη κίνηση και περπατούσα την ημέρα από 3 έως 5 χιλιόμετρα. Δυστυχώς για μένα τα τελευταία χρόνια, καθώς ασχολούμαι με το επάγγελμα της ενεργειακής θεραπεύτριας, κλείνομαι μέσα σε ένα γραφείο και κάθομαι σε μια καρέκλα ακίνητη για αρκετές ώρες. Σχεδόν κάθε μέρα ορκιζόμουν στον εαυτό μου ότι θα κατέβω να περπατήσω. Αλλά επίσης σχεδόν κάθε μέρα έχανα την ευκαιρία, είτε γιατί είχα κάποια δουλειά, είτε γιατί όταν τελείωνα την εργασία μου ήταν πολύ αργά και εγώ κουρασμένη για να βγω για ένα περπάτημα. Σας μιλάω για μένα για να δείτε ότι κανείς δεν εξαιρείται από τη δυσκολία της καθημερινότητας και σας καταλαβαίνω. Όμως προσωπικά τον τελευταίο καιρό έχω ορκιστεί και το κάνω 4 φορές την εβδομάδα. Περπατάω τουλάχιστον 2 χιλιόμετρα την ημέρα και αυτό ήδη έχει αλλάξει πάρα πολύ τη διάθεσή μου και τη συγκέντρωσή μου και έχω χάσει και 1,5 κιλό χωρίς καμία προσπάθεια. Επειδή λοιπόν όμως, όπως λένε και οι Άγγλοι, πέτρα που κυλά δεν χορταριάζει, κινηθείτε για να μην χορταριάσετε. Αγαπημένοι μου, μην ξεχάσετε να βάλετε στη ζωή σας όλων των ειδών τα μπαχάρια και τα βότανα και σε ροφήματα. Πράσινο τσάι, τσάι του βουνού, χαμομήλι, τσουκνίδα, μελισσόχορτο, κουρκουμάς, τζίντζερ, μαύρο πιπέρι, γαρίφαλα, κανέλες και ό,τι άλλο σκεφτείτε. Ένας από τους σοβαρούς λόγους που δεν χάνει κάποιος βάρος είναι η αυξημένη φλεγμονή στο σώμα του και τα ροφήματα είναι το καλύτερο φυσικό γιατρικό για να εξαφανίσει κάποιος την εκτεταμένη χαμηλού τύπου φλεγμονή στο σώμα. Φίλες και φίλοι, δεν έχει άλλα μυστικά. Αυτά ήταν τα βασικά. Μην τρώτε πολύ, γιατί δεν είμαστε κατασκευασμένοι να τρώμε όλη την ώρα. Μην καταναλώνετε ζάχαρη και ψωμιά. Μην πίνετε ποτά. Μην παίρνετε αγκαλιά όλα τα προϊόντα που είναι στα σακουλάκια στο σούπερ μάρκετ και τα πηγαίνετε σπίτι σας για να κοιμηθείτε μαζί. Φάτε καλής ποιότητας πρωτεΐνη. Από γαλακτοκομικά μην αγγίζετε τίποτε από τα αγελαδινά προϊόντα. Καταναλώστε φρούτα και λαχανικά εποχής, πολλά αυγά και ξηρούς καρπούς. Καταναλώστε μόνο ελαιόλαδο ή λάδι καρύδας. Μην ξεχάσετε τα ψάρια και κυρίως προσπαθήστε να έχετε ισορροπία γεύσεων ανάμεσα στο γλυκό, το πικρό, το ξινό, το αλμυρό και να πίνετε αρκετό καθαρό νερό. Και μην ξεχάσετε να κινείστε γιατί δεν είστε δέντρα. Αν τα κάνετε αυτά ευλαβικά για 3 μήνες και δεν χάσετε βάρος, γράψτε το από κάτω ουρλιάζοντας. Επίσης, γράψτε μου τι άλλο θα θέλατε να ξέρετε σε σχέση με τις τροφές και την απώλεια βάρους για να μπορέσω να σας κάνω ένα σχετικό βίντεο και μοιραστείτε μαζί μας τις διάφορες περιπέτειες που μπορεί να είχατε κατά καιρούς στον αγώνα σας για την απώλεια βάρους και το μάθημα που ίσως πήρατε μέσα από αυτή την προσπάθειά σας. Μέχρι την επόμενη εβδομάδα, μην ξεχάσετε να κάνετε τα γνωστά. Εγγραφή, όσοι δεν το έχετε κάνει ακόμη στο κανάλι μας, να κάνετε like, να χτυπήσετε το καμπανάκι για να σας έρχονται οι ειδοποιήσεις, γιατί ο αλγόριθμος μας κάνει συνεχώς κόλπα και να μοιραστείτε το βίντεο με τους φίλους σας, αν πιστεύετε ότι αυτή η πληροφορία μπορεί να είναι χρήσιμη και για άλλους ανθρώπους. Και ασφαλώς, να προσέχετε τον εαυτό σας, γιατί μόνον αυτό έχετε. Να είστε όλοι καλά και πάντα στοχευμένοι.